Ακόμη μια φορά σαν καλωστημένη αποθήκη του παρελθόντος, ακολουθεί τα βήματα της σύγχρονης μουσιακής πολιτικής με σαφέστατο εκπαιδευτικό χαρακτήρα. Κάθε αντικείμενο αποκτά την ταυτότητά του και γίνεται μάρτυρας των δραστηριοτήτων της τοπικής κοινωνίας. Η έκθεση του Μουσείου παρουσιάζει τον κύκλο του ψωμιού από τον σπόρο στο αλεύρι, καλλιέργεια, συλλογή, παραγωγή, μέτρημα, μεταφορά, αλεστική. Τον κύκλο του ψωμιού από το αλεύρι στο ψωμί, προετοιμασία, παρασκευή, πλάσιμο, διάκοσμος, ψήσιμο. Η έκθεση συμπληρώνεται με δύο ενότητες: το ψωμί στον κύκλο του ανθρώπου, γέννηση, γάμος, θάνατος, το ψωμί στον κύκλο του χρόνου, Χριστούγεννα, Πάσχα, θερισμός κλπ. Τέλος, γίνεται αναφορά στο ψωμί στην καθημερινή ζωή της Αμφίκλειας. Παράλληλα, ο αφηγηματικός χαρακτήρας της έκθεσης επιτρέπει ειδικότερες αναφορές όπως αυτή για το ισιώδιο άρωτρο καθώς και τον τελετουργικό άρτο. Πλούσια η ποικιλία των ψωμιών σε διάφορα μεγέθη, σχήματα και ανάγλυφα σχέδια, στα οποία φαίνεται καθαρά ο πρωταγωνιστικός ρόλος στην καθημερινή κοινωνική και θρησκευτική ζωή του δαδιού. Το Μουσείο Επαγγελμάτων φιλοξενεί πολύτιμα αντικείμενα κληρονομιάς που με προσπάθεια συνέλεξαν και διαφύλαξαν με τη βοήθεια των κατοίκων της Αμφίκλειας τα μέλη του Λαογραφικού Χορευτικού Συλλόγου Αμφίκλειας, η Δαδιώτικη Εστία. Μεταξύ των εκθεμάτων μπορεί κανείς να βρει άριστα διατηρημένα τα σύνεργα για κάποιους από τους πιο χαρακτηριστικούς επαγγελματίες παλαιότερων εποχών, όπως ο πεταλωτής, Αλμπάνης, ο επισαγματοποιός, Σαμαρτζής ή Σαμαράς, η Υφάντρα και ο Υφαντουργός, ο Κουρέας, Βαρμπέρης, αλλά και μεμονωμένα αντικείμενα καθημερινότητας που ενώ σήμερα δεν λείπουν από κανένα σπίτι, τότε αποτελούσαν σκεύη ειδικής χρήσης από τους επαγγελματίες που τα κατήχαν ή είδη μεγάλης αξίας για τους κατόχους τους, όπως η μηχανή του παγωτού, το ραδιόφωνο, το σίδερο με το κάρβουνο για τα πουκάμισα, το χαβάνι του καπνού.
τη γυναίκα